Έτσι έχουμε διανύσει όλη τη διαδρομή του διόλκου, κάμια 40 αρτικούς σταδίους, γύρω στα 6-7 χιλιόμετρα δηλαδή, και φτάνουμε στον λιμένα του Σχοινούντος στον Σαλονικό, στο σημερινό Καλαμάκι δηλαδή. Τώρα θα ακολουθηθεί η αντίστροφη της ανέλκυσης διαδικασία για να γίνει η καθέλκυση του πλοίου στον Σαλονικό. Αφαιρούμε τις φίνες και βάζουμε το πλοίο να κάτσει πάλι σε έναν ξύλινο υποδοχέα, σε ένα άλλο βάζο. Με τη βοήθεια σταθερών βαρούκων, το βάζο με το πλοίο σύρονται μέχρι το επίκλινον, την ράμπα. Εκεί θα ξανααρματώσουμε τώρα το πλοίο. Θα του φορτώσουμε σύνεργα κουπιά πανιά και θα ξαναστήσουμε μεθοδικά το κατάρτι, ώστε να πακτωθεί σωστά στον πυθμένα του πλοίου. Τώρα, με μια μικρή όθηση από το πίσω μέρος, το πλοίο με το βάζο γλιστρούν στο επίκλινο και ιδού ξανά στη θάλασσα, για να συνεχίσει το ταξίδι του προς το γειτονικό νότιο λιμένα της Κορίνθου, της Κενχρεές. Οι Κενχρεές αργότερα θα πάρουν μεγάλη ανάπτυξη. Τότε όμως, το 4ο π.Χ. αιώνα, ήταν ένα μικρό λιμανάκι. Μια υποδοχή από εμπόρους, αυτή τη φορά το φορτίο θα είναι οι φημισμένοι κορινθιακοί αμφορείς που θα πουληθούν στην Κύπρο. Προς τα εκεί πλέει τώρα το πλοίο μας, περνώντας από το ακροτήριο του Σουνίου. Ένα μακρύ ταξίδι που έγινε εφικτό χάρη σε συνδυασμένες τεχνολογίες ναυπηγικής και μηχανικής και χάρη στο μοναδικό έργο της ελληνικής αρχαιότητας, τον δίολκο, που λειτουργήσε για 1500 ολόκληρα χρόνια.